Λοιπόν, ξέρεις, είναι το track της πρώτης φοράς, ρε. Λοιπόν, πρώτο βίντεο, Coyotology, ωραία, και σήμερα θα ασχοληθούμε με λεπτομέρειες στο Anaconda. Λοιπόν, πρώτο κομμάτι που θα ασχοληθούμε είναι όταν ο αντίπαλός μας ακουμπάει το χέρι του κάτω στο τατάμι και δεν μπορούμε να το μαζέψουμε μέσα ώστε να κλείσουμε με το cable grip μας. Δεύτερο κομμάτι είναι πώς θα χρησιμοποιήσουμε τον πνιγμό του Schultz ώστε να κάνουμε τον αντίπαλό μας να κάνει τη στροφή που θέλουμε. Και τρίτον είναι κάποιες λεπτομέρειες στο δέσιμο του Anaconda όταν το έχουμε πιάσει πλέον και πώς μπορούμε να το δέσουμε για να πνίξουμε πιο εύκολα τον αντίπαλό μας. Και σιγά σιγά θα τα δούμε στο βίντεο. Ας υποθέσουμε ότι έχουμε τον αντίπαλό μας, ας πούμε, έχει γίνει μία φάση εδώ, έχουμε καταφέρει, κάναμε ένα snap down ή από ένα sprawl και βρεθήκαμε σε αυτή τη θέση. Για αρχή, ένα πράγμα που θέλουμε είναι να έχουμε βάρος πάνω του ώστε να μην μπορέσει να φύγει προς τα πίσω εννοείται ή να μην μπορέσει να κάνει κάποιο regard εκείνη την ώρα και χάσουμε το front headlock μας. Οπότε θέλουμε να τον κρατήσουμε καλά κάτω, να βάλουμε το βάρος μας και να πιάσουμε ένα chin strap κατά προτίμηση και σιγά σιγά να φτάσουμε στο cable grip μας ώστε να ξεκινήσουμε να το σφίγγουμε για να πάμε στο πνιγμό μας στο Anaconda. Λοιπόν, το πρώτο πρόβλημα που είπαμε που αντιμετωπίσαμε είναι ο αντίπαλος μας έχει απλώσει το χέρι του, οπότε ναι μεν έχουμε το cable grip, αλλά όταν πάμε να σφίξουμε υπάρχει πάντα αυτή η δυσκολία. Ένας τρόπος τέλος πάντων που με έχει βοηθήσει εμένα αρκετά είναι στην ουσία να σκεφτείτε ότι θα πάρω το έδαφος από το χέρι του. Δηλαδή, το να κουνήσει το τατάμι δεν παίζει αν δεν είσαι ο Chuck Norris. Οπότε η λογική είναι ότι κρατάω καλά το cable grip μου, σηκώνω τον αντίπαλο μου ώστε να μην έχει βάση το χέρι του και έτσι μπορώ να το κλείσω πιο εύκολα. Πάμε μια θέση πίσω. Ένας άλλος τρόπος που με έχει βοηθήσει, που πονάει λίγο πιο πολύ τον αντίπαλο, είναι την ώρα που έχω το cable grip μου να βάλω το βάρος μου καλά, να σηκωθώ και να χρησιμοποιήσω το πόδι μου στον αγκώνα του. Ώστε άμα κρατάει το χέρι του πατημένο κάτω και τεντωμένο, στην ουσία σαν να το χτυπάς ένα armbar εδώ πέρα, ώστε να τον αναγκάσεις να πάρει το χέρι του μέσα. Λοιπόν, έχουμε το cable grip μας. Είπαμε, έχει ανοιχτό το χέρι του, δεν μπορώ να κλείσω, οπότε μια καλή λύση είναι καθώς έχω το βάρος μου, ιδανικά θα ήθελα να με δω, ώστε να με βαρείς. Οπότε τον σηκώνω λίγο να πάρω το βάρος και κλείνω μέσα. Μέχρι εδώ είναι το πρώτο σημείο που αντιμετωπίζουμε το πρόβλημα, το πώς θα μπορούσα να φέρω το χέρι του μέσα, εκεί που θέλω, ώστε να ξεκινήσω με τον πνιγμό μου. Τώρα θα πάμε στο δεύτερο σημείο, που εκεί συνήθως υπάρχει το μεγαλύτερο πρόβλημα, είτε σε μένα τουλάχιστον όταν ξεκινάω και παίζω άμυνα σε διάφορα headlocks. Οι περισσότερες φορές που θα τη γλιτώσω είναι στο spin, πάνω στο spin, δηλαδή εκεί θα βρω ένα κενό. Οπότε, μια καλή συμβουλή τέλος πάντων που μου έχουν δώσει είναι να μην τραβάς εσύ να εκβιάσεις το spin, αλλά πιο πολύ να κάνεις τον αντίπαλό σου να σπινάρει. Οπότε, σε αυτή τη φάση έχουμε πιάσει καλά το cable grip μας, έχουμε κλείσει το χέρι προς τα μέσα και εδώ είναι που έρχεται ο πνιγμός ενός παλιού τέλος πάντων παίχτη UFC που λεγόταν Schultz, που είχε πνίξει έναν αντίπαλό του με αυτόν εδώ τον τρόπο. Είχε το cable grip του, έκλεισε μέσα, σκεφτείτε σαν να έχετε ένα arm triangle και σήκωσε όλο το βάρος του από το πάτωμα. Και ξεκίνησε να περιστρέφει προς τα μέσα, χωρίς όμως να εκβιάσει και καλά να δώσει το spin. Οπότε σε αυτή τη φάση εγώ θέλω να είμαι βαρύς εδώ και να κλείνω το cable grip μου. Κάποιες φορές, π.χ. όπως τώρα με τον Ιούλιο που υπάρχει και διαφορά κιλών, έχω καταλήξει να βρίσκομαι ας πούμε και σε κάποια θέση που μπορεί να έχω φτάσει σε αυτό εδώ το σημείο με το Schultz μου. Αλλά δεν τραβάω στην ουσία για να τον σπινάρω με το ζόρι. Κάθομαι εδώ και ξεκινάω και πνίγω. Αν δεν σπινάρει, θα πνιγεί και θα τα πάρει. Οπότε είναι μια ωραία κίνηση στην ουσία να μην εκβιάσεις το spin και να αναγκάσεις τον αντίπαλο σου να γυρίσει από μόνος του. Γιατί με το που γυρίσει στην ουσία, εκεί είναι που θα σταματήσει και να πνίγεται ο αντίπαλός σου. Οπότε, ας πούμε ότι τον έχω κατεβάσει και έχω δέσει το cable grip μου, τα έχω κάνει όλα σωστά και έχω πάει για το Schultz. Βασικά, έλα από την άλλη, να γυρίσουμε για να
φανεί από μέσα, ας πούμε. Έχω κατεβάσει, έχω πιάσει, έχω γυρίσει, έχω ξεκινήσει και δίνω όλο μου το βάρος με το σούλτς μου και σε περίπτωση που ο αντίπαλός μου αποφασίσει ότι δεν θα του δώσω το spin γιατί ξέρω ότι θα πάει για τον ανακόντα, μπορείς απλά να κάτσεις σταθερός εδώ και να ξεκινήσεις να πνίγεις. Οπότε, με λίγα λόγια, για να ολοκληρώσουμε την κίνηση και να μπούμε και λίγο και στην τελευταία λεπτομέρεια, έχω κατεβάσει τον αντίπαλό μου, έχω το βάρος μου, εννοείται, πιάνω το σούλτς μου, ξεκινάω, παίρνω το χέρι μέσα, ξεκινάω, δίνω το βάρος μου και ξεκινάει και πνίγεται. Φτάνουμε σε αυτή τη φάση. Σε αυτή τη φάση συνήθως είναι εδώ που ο αντίπαλος θα ανοίξει αυτό εδώ το χέρι, ώστε ο ώμος του στην ουσία να μην βρίσκει στη μία αρτηρία που την κλείνει όμως, ή είτε να μην τον πνίγει, να μην τον πιέζει. Κάποιοι δηλαδή μπορούν να φέρουν και το χέρι τους ακόμα πιο πάνω, ώστε στην ουσία να κλείνει πάνω στο κεφάλι τους, ώστε να μην πιέζει την αρτηρία. Οπότε, έχω καταφέρει μετά τον πνιγμό, ο αντίπαλος μου αναγκαστικά έχει σπινάρει. Οπότε, μια καλή λεπτομέρεια επίσης είναι ότι μέχρι να φτάσει στο τέλος του πνιγμού, εγώ προσωπικά δεν λύνω το cable grip μου. Δηλαδή, δεν είναι ότι θα πάω για σπίνι κάτι με αυτό εδώ το grip κατευθείαν. Οπότε, θα πάρω το cable grip μου, θα δω που είναι το χέρι του και καθώς τελειώνω το spin μου, θα έρθω με τα πόδια μου να μαζέψω το χέρι του, στην ουσία να έρθω να το πατικώσω, για σήκω να έρθουμε στην αρχική θέση. Οπότε, όπως λέμε, έχω πάρει τον αντίπαλό μου, έχω σφίξει το χέρι μέσα, έχω ξεκινήσει, δίνω το σούλτς, τον ανάγκασα να σπινάρει και έχει μείνει το χέρι ανοιχτό και δεν είναι στο σημείο που θέλω εγώ το χέρι. Οπότε, εδώ είναι που έρχονται τα πόδια μου, στην ουσία είτε να σπρώξουν και να κατεβάσουν, να πάει εκεί που πρέπει το χέρι, είτε αν το χέρι του είναι στην κατάλληλη ευθεία, μπορείτε απλά να έρθετε και να σκεπάσετε το χέρι και να το πάτε εκεί που θέλετε. Εδώ είναι μια καλή φάση να σφίξω λίγο με το cable grip μου, να περάσω το κάτω χέρι όσο καλύτερα μπορώ μέσα και από εδώ με ένα απλό slide να έρθω να πιάσω το δικέφαλό μου, να κλείσω το ανακόντα μου πίσω από την πλάτη του και να ξεκινήσω να σφίγγω. Ώστε να φτάσω στο tap, τέλος πάντων. Οκ. Να κάτσουμε να κάνουμε και ένα outro. Τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτή ήταν η πρώτη τεχνική για σήμερα, το Anaconda. Και σύμφωνα με τα μηνύματα που μου είχατε στείλει και στο Instagram, δηλαδή τι μου ζητήσατε και τέτοια να δείξω. Τώρα η επόμενη επιλογή είναι είτε συνεχίζω σε κάποιες λεπτομέρειες στα headlocks, ας πούμε, που μου έχουν βοηθήσει, είτε σε κάποιες άλλες τεχνικές που μου έχουν στείλει μήνυμα, άλλες τεχνικές που δουλεύω και ξέρουν, ρε παιδί μου, ειδικά παιδιά από την ομάδα μου και στις τεχνικές δουλεύω. Από εκεί και πέρα, ό,τι μου πείτε, ξέρεις, κλασικά τέτοια του YouTube, like, subscribe και δεν συμμαζεύεται, καμπανάκι, για να μην ξεχνάτε. Και βλέπουμε στο επόμενο βίντεο. Κάτσε να γίνουμε και λίγο παραδοσιακοί. Ευχαριστώ.